Γεια σου, καλώς όρισες και πάλι στα χειροποίητα χαράς, είμαι η Χαρά και στο σημερινό βίντεο θα δεις πώς μπορούμε να πλέξουμε αυτό εδώ το σουβέρ ηλίανθο. Μόλις έκλεισα το προηγούμενο βίντεο που διαβάσαμε τις ιστορίες της τεχνητής νοημοσύνης, τις ιστορίες που μας δημιούργησε η τεχνητή νοημοσύνη, και τώρα θα δούμε αυτό εδώ το όμορφο σουβέρ. Λοιπόν, εδώ να σου πω ότι αυτό το σουβέρ το έχω πλέξει με μονό νήμα, από αυτό το νήμα που θα σου δείξω, και τώρα εδώ στο βίντεο θα πλέξουμε με διπλό νήμα. Θα πλέξω με διπλό νήμα, με το νήμα αυτό ως μονό νήμα, έτσι, και αυτό εδώ το σουβέρ είναι μια χαρά, είναι πολύ καλά. Είναι πολύ καλό, βγήκε πολύ ωραίο, εντάξει. Αλλά εμένα με δυσκόλεψε λίγο στην πλέξη του, γιατί εδώ οι κλόνοι του κάπως έβγαιναν, κάπως μπερδευότανε, κάπως ήτανε, πήγαινε πολύ σιγά. Το πλέξα με βελονάκι νούμερο 2,5, αυτό εδώ το σουβέρ με 2,5 βελονάκι το πλέξα, ενώ χρειάζεται νούμερο 3 για να πληχθεί αυτό εδώ το νήμα, μονό, κανονικά. Τώρα θα πλέξω εγώ διπλά, με διπλό νήμα, θα πλέξω με βελονάκι νούμερο 3,5. Λοιπόν, την προηγούμενη φορά που κάναμε την μελισσούλα με αυτό εδώ το νήμα, έχω την εντύπωση ότι δεν κατάλαβα ποιο είναι το νούμερο που... Δεν κατάλαβα αν μας λέει κάπου το νούμερο από το βελονάκι. Το νούμερο από το βελονάκι της βελόνας είναι το νούμερο 3. Και αφού εγώ θα πλέξω τώρα με διπλό, θα πάρω το 3,5 νούμερο. Είναι 200 μέτρα, 50 γραμμάρια, 100% βαμβάκι. Είναι το Diva Line Natural Cotton Baby. Αυτό εδώ πέρα βγήκε το μαύρο, το σκούρο το χρώμα εδώ, το ξεθοριασμένο μαύρο. Πλένεται στους 30 βαθμούς. Τώρα δεν λέει κάπου το νούμερο του χρώματος. Δεν το λέει, αυτό σίγουρα το θυμάμαι που ψάχναμε και δεν το είχε κάπου, το νούμερο του χρώματος. Και έχουμε και αυτό εδώ που είναι το μουσταρδί το χρώμα, το κίτρινο ας πούμε, μουσταρδί το λέω εγώ γιατί δεν είναι και κίτρινο. Νούμερο 3, βελόνες και βελονάκι. Θα χρησιμοποιήσω και μία βελόνα στο τέλος αν χρειαστεί να βάλω κάποιο νήμα ενδιάμεσα από τα ποδαράκια, το βελονάκι μου και ένα ψαλιδάκι. Δεν θα χρειαστώ κάποιο μάρκερ γιατί έχω πλέξει με ποδαράκια. Κοίταξε, είναι με ποδαράκια, δεν είναι με άριχτα και σπιραλωτά. Οπότε αν εσύ είσαι αρχάρια τώρα, θα πρέπει να πας να δεις το βίντεο που θα σου αφήσω στο τέλος αυτού του βίντεο, που σου δείχνω πώς πλέκουμε μέσα σε μαγικό κύκλο με ποδαράκια. Ωραία, ωραία. Κάτι άλλο, εδώ σε αυτό εδώ το μοτιφάκι έχω κάνει 4 αυξητικούς γύρους με το καφετί το χρώμα, που δεν είναι καφετί, είναι ξεβγαλμένο, όπως το είπα και την άλλη φορά, μαύρο. Αυτό το σκούρο το χρώμα λοιπόν έχω κάνει 4 αυξητικούς γύρους. Έβαλα 8 ποδαράκια στο σύνολο μαζί με τις 3 αλυσίδες στην αρχή και έκανα άλλους 3 γύρους, 4 στο σύνολο αυξητικούς γύρους. Τώρα που θα πλέξω με διπλό το νήμα μου, θα δούμε μαζί πόσους γύρους θα βάλουμε. Αν εσύ θες να το κάνεις πιο μικρό ή πιο μεγάλο από αυτό εδώ πέρα που βλέπεις, θα κάνεις είτε λιγότερους είτε περισσότερους αυξητικούς γύρους. Δεν θα κάνεις κάτι άλλο. Και αυτό το λέω γιατί εσύ μπορεί να μην μπλέξεις με αυτό το νήμα που θα πλέξω εγώ τώρα και να μην μπλέξεις με διπλό νήμα, να πλέξεις με μονό νήμα. Με μονό νήμα σου λέω ότι ακόμα και με το ίδιο νήμα να πλέξεις και με 2,5 βελονάκι μπορεί να πλέξεις περισσότερους ή λιγότερους γύρους, γιατί ποτέ τα χέρια μας δεν είναι ίδια. Πλέκουμε σφιχτά, κάποιες πλέκουμε πιο χαλαρά, οπότε αυτό είναι στην κρίση τη δικιά σου μένει. Μπορεί να έχεις κάποιο άλλο νήμα εσύ που να θες να δημιουργήσεις αυτό το σουδεράκι, μπορεί να θες να το κάνεις πιο μεγάλο,
Μπορεί να θες να το κάνεις σουπλά, μπορεί να θες να το κάνεις ακόμα και πολύ μεγάλο σουπλά, να βγει ένα στρόγγυλο σανεδάκι. Οπότε αυτό το κρίνεις εσύ, απλά εγώ θα σου δείξω τη διαδικασία τώρα εδώ και έπειτα εσύ θα δεις τι θα κάνεις, ωραία. Λοιπόν, πάμε να πλέξουμε με το διπλό μας το νήμα εδώ. Λοιπόν, εγώ θα κάνω έναν μαγικό κύκλο. Ξεκινάω με μαγικό κύκλο, δεν θα κάνω αλυσιδάκια και θα τα ενώσω, θα κάνω έναν μαγικό κύκλο. Ξεκινάω κάνοντας ακόμα 2 αλυσίδες στον αέρα, οπότε έχω το πρώτο μου ποδαράκι. Μέσα στον μαγικό τον κύκλο θα προσθέσω 17 ποδαράκια, οπότε συνολικά θα έχω 18 ποδαράκια, έτσι. Ένα, 2, 3, 4 ποδαράκια, 5, 6, 7, συνεχίζεις μέχρι να μετρήσεις 18 ποδαράκια λοιπόν. Τραβάς την ουρίτσα εδώ να κλείσει το κέντρο εδώ. Έρχεσαι στην τρίτη αλυσίδα στον αέρα που είναι από το πρώτο ποδαράκι πάνω δεξιά και πλέκεις ένα βουβό. 3 αλυσίδες στον αέρα. Στην ίδια θηλιά εδώ κάνεις ένα ποδαράκι ακόμα, οπότε έχεις 2 ποδαράκια μέσα στην ίδια θηλιά και από εδώ και πέρα για τον γύρο αυτό τον δεύτερο, μέσα σε κάθε θηλιά, παίρνοντας και την ουρίτσα εδώ για να πλεχθεί κάτω από τα ποδαράκια στη βάση, θα κάνεις από 2 ποδαράκια μέσα σε κάθε θηλιά, οπότε θα έχεις 36 ποδαράκια σε αυτόν τον δεύτερο τον γύρο σου. Οπότε να σου πω και το άλλο που δεν είπαμε, ότι θα θέλουμε να έχουμε ζυγό αριθμό από θηλιές για να ξεκινήσουμε τους 2 γύρους εδώ, τον πρώτο γύρο βασικά με κίτρινο. Θέλουμε να έχουμε ζυγό αριθμό από αυτό τους αυξητικούς γύρους εδώ που κάνουμε, να μπορέσουμε να κάνουμε και τον πρώτο γύρο από το κίτρινο το χρώμα, έτσι. Αυτό. Θα πρέπει να το προσέξεις αυτό, έτσι ώστε όσους γύρους και να κάνεις, να προσπαθήσεις να έχεις έναν ζυγό αριθμό από θηλιές. Ωραία. Για πάμε λοιπόν να τελειώσουμε και αυτό τον γύρο. Οπωσδήποτε πάμε να κάνουμε έναν ακόμα γύρο με αυξήσεις. Έχουμε 36 ποδαράκια. Δεν ξεχνάς εδώ στο τέλος να έρθεις να πλέξεις και στο τελευταίο σου το ποδαράκια. Έρχεσαι στην τρίτη αλυσίδα εδώ στον αέρα που είναι από το πρώτο ποδαράκι πάνω δεξιά, να κάνεις ένα βουβό. Και κάνεις ένα βουβό. 1, 2, 3 αλυσίδες στον αέρα. Στην ίδια θηλιά ένα ποδαράκι, οπότε έχουμε 2 ποδαράκια. Πάμε. Στην επόμενη θηλιά ένα ποδαράκι. Στην επόμενη θηλιά 2 ποδαράκια. 1 και 1,2. Έχει δίπλα σου και ένα ποτήρι που χρησιμοποιείς συνήθως είτε για τον φραπέ σου, είτε για το νερό σου, είτε κάποια κούπα. Εγώ τώρα ορίστε έχω μια κούπα που έκανα τον καφέ μου, το δοκίμασα εδώ στους 2 τους γύρους, δεν βολεύει καθόλου.
υπάρχει πολύ περιθώριο. Ενώ εδώ κοίταξε τι ωραία που είναι. Και αυτή την κούπα την πήρα έτσι τυχαία, δεν το είχα σκοπό να ταιριάξω τόσο πολύ τα χρώματα. Λοιπόν, συνεχίζω εδώ. Ένα ποδαράκι στην επόμενη, δύο στην επόμενη θηλιά. Οπότε συνεχίζεις και εσύ με αυτόν τον τρόπο. Σίγουρα αυτό το νήμα, αν πάρεις και εσύ τέτοιο νήμα, αν και είναι για αμιγκουρούμι, μάλλον για δημιουργίες έτσι παιδικές, αν θες να κάνεις μια τέτοια δημιουργία, εγώ τώρα την κάνω γιατί δεν έχω σκοπό να πλέξω κάτι άλλο παιδικό με αυτό, οπότε χρησιμοποιώ αυτό, δεν με πειράζει. Ωραία, οπότε με διπλό νήμα πλέκεται πιο καλά αυτό. Λοιπόν, με τους τρεις τους γύρους έχουμε 54 ποδαράκια στο τέλος του τρίτου γύρου. Κοίταξε εδώ, σε αυτό εδώ το μοτιφάκι τώρα, το σουβεράκι, στο δικό μου το ποτήρι, στη δικιά μου την κούπα, καλύπτει τους δύο γύρους και ο τρίτος είναι άνετος, φαίνεται. Με το μονότονο, βασικά καλύπτει τους τρεις και ο τέταρτος είναι άνετος. Εδώ καλύπτει τους δύο γύρους και ο τρίτος είναι άνετος, φαίνεται. Φαίνεται ο τρίτος ο γύρος εδώ, βλέπεις? Και από την πίσω μεριά φαίνεται πάλι. Οπότε, πλέκοντας με διπλό νήμα, με τους τρεις γύρους είμαστε εντάξει. Τώρα θα έρθω και θα κλείσω τον τρίτο μου τον γύρο με ένα βουβό και θα τον κλείσω με το κίτρινο το χρώμα, το μουσταρδί, για να έρθω να κάνω τα πέταλα του ηλίανθου. Μπαίνω στην τρίτη αλυσίδα στον αέρα που είναι από το πρώτο ποδαράκι πάνω δεξιά, η τρίτη αλυσίδα. Δεν παίρνω το καφετί το χρώμα. Θα πάρω το μουσταρδί και θα το περάσω, να τελειώσω το βουβό μου. Παίρνω το καφετί το χρώμα, το τεντώνω λίγο, να κλείσει η θηλιά παραπάνω. Κάνω μία αλυσίδα στον αέρα και τώρα για τον τέταρτο γύρο ξεκινάω κάνοντας 3 αλυσίδες στον αέρα. Έχω κάνει τη μία, αλλά για να στερεωθεί λίγο καλύτερα εδώ κάτω τώρα θα μπω στην ίδια θηλιά, θα κάνω ένα άριχτο παίρνοντας και το κίτρινο του χρώμα και το ξεβγαλμένο μαύρο. Κάνω ένα άριχτο και έπειτα 2 αλυσίδες στον αέρα και στην ίδια θηλιά θα έρθω να κάνω ένα ακόμα ποδαράκι. Αυτό το κάνω πριν έρθω και κόψω εδώ το χρώμα, το νήμα έτσι με το ξεβγαλμένο μαύρο. Θα κόψω λίγο παραπάνω νηματάκι έτσι εδώ για να μπορέσω να το βάλω τώρα κάτω από τα ποδαράκια που θα πλέξω, να πλεχθεί από τώρα και να μην έχω πρόβλημα αργότερα. Ωραία, να μην το πάρω δηλαδή με το, πες εδώ πέρα με τη βελόνα αυτή και το περνάω. Οπότε αυτό, μην ξεχνάς να το κάνεις αυτό. Τώρα θα έρθω και θα πλέξω ένα κενό από 5 αλυσιδάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4 και 5. Θα έρθω στην επόμενη θηλιά εδώ, θα μπω και θα πλέξω 2 ποδαράκια. 1 και 1,2. Ωραία, τώρα εδώ κάτω αφήνεις 1, 2 θηλιές, πας στην τρίτη θηλιά και πλέκεις 2 ποδαράκια. Να, γιατί θέλαμε ζυγό αριθμό, οπότε δεν ξεκινάς στο μαγικό σου κύκλο να βάλεις έναν μονό αριθμό, βάζεις έναν ζυγό αριθμό. 5 αλυσίδες στον αέρα, 4 και 5, και στην επόμενη θηλιά εδώ θα έρθεις και θα πλέξεις
2 ποδαράκια, 1 και 1 ακόμα 2 στην ίδια θηλιά. Αφήνεις 2 αλυσίδες εδώ κάτω, πας στην τρίτη, μπαίνεις, κάνεις 2 ποδαράκια, πέντε αλυσίδες στον αέρα, 4 και 5, στην επόμενη θηλιά 2 ποδαράκια, αφήνεις 2 θηλιές, στην τρίτη 2 ποδαράκια, 5 αλυσίδες και στην επόμενη αλυσίδα 2 ποδαράκια και συνεχίζεις με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτάσεις εδώ στο τέλος της σειράς σου, του γύρου σου, που λογικά θα πρέπει να αφήσεις 2 ή μία θηλιά, να έρθεις εδώ στην τρίτη αλυσίδα να κάνεις ένα βουβό και να έρθουμε έπειτα να κάνουμε τον τελευταίο μας γύρο. 1, 2, 3, 4, 5 γύροι είναι. Τον πέμπτο μας γύρο. Τώρα ερχόμαστε εδώ στο τέλος. Κάνουμε μία αλυσίδα, ένα βουβό εδώ στην τρίτη αλυσίδα από το πρώτο ποδαράκι πάνω δεξιά. Ένα βουβό. Τώρα μόνο για το πρώτο κενό εδώ από 5 αλυσίδες που δημιουργήσαμε, μόνο για τώρα θα μπούμε και θα κάνουμε ένα βουβό, 3 αλυσίδες στον αέρα, 4 ποδαράκια μέσα στο κενό εδώ που θα μετρήσουν μαζί με τις 3, θα μετρήσουμε μαζί με τις πρώτες 3 αλυσίδες που κάναμε 5 ποδαράκια, 3, 4 και 5, μία, 2, 3 αλυσίδες στον αέρα και στην κορυφή εδώ από το πρώτο ποδαράκι, στην αλυσίδα, το τελευταίο ποδαράκι δηλαδή που κάναμε, επάνω δεξιά έρχομαι και κάνω ένα βουβό. Πλέκω άλλα 5 ποδαράκια μέσα στην ίδια τη θηλιά, τη μεγάλη εδώ, 1, 2, 3, 4 και 5. Δεν είναι να κάνω άλλο βιντεάκι εδώ σε αυτό το τραπέζι, έχω βρει μάλλον ότι στο μέσα το τραπέζι γίνεται καλύτερη δουλειά στο δωμάτιο. Δεν κουνιέται τόσο η κάμερα, εδώ δεν ξέρω γιατί κουνιέται. Τώρα, αφού κάναμε 5 ποδαράκια, έρχομαι εδώ ενδιάμεσα από τα 2 το ποδαράκι που δεν έκανα καμιά αλυσίδα, τα 2 σέντε δηλαδή αυτό και αυτό, εδώ, απλά έρχομαι εδώ ενδιάμεσα και κάνω ένα είτε βουβό είτε άρεχο. Εγώ έκανα βουβό τώρα. Τώρα από εδώ και πέρα έρχομαι, παίρνω και στο επόμενο μεγάλο κενό από 5 αλυσίδες έρχομαι και κάνω ό,τι έκανα και πριν σχεδόν, γιατί τώρα θα κάνω 5 ποδαράκια κανονικά χωρίς να κάνω 3 αλυσίδες στην αρχή. 2, 3, 4 και 5, τρεις αλυσίδες στον αέρα, έρχομαι εδώ στο τελευταίο ποδαράκι πάνω δεξιά στη θηλιά του από πάνω, μπαίνω, παίρνω και από το ποδαράκι εδώ λίγο νήμα και κάνω ένα βουβό και μέσα στην ίδια τη θηλιά εδώ την μεγάλη πλέκω άλλα 5 ποδαράκια. 1, 2, 3,
4 και 5. Εδώ ενδιάμεσα από τα δύο τα σετ αυτά εδώ, που δεν έχω κάνει καμιά αλυσίδα στον αέρα, μπαίνω, δεν μπαίνω μέσα στη θηλιά, δεν μπαίνω μέσα σε καμιά θηλιά τους, μπαίνω έτσι εδώ κάτω και κάνω ένα βουβό ή άριχτο, ό,τι θέλεις, και πολύ απλά έρχεσαι και συνεχίζεις να δουλεύεις όπως κάναμε και τώρα με το δεύτερο το πέταλο εδώ. Σε κάθε μεγάλο κενό πλέκεις 5 ποδαράκια, 3 αλυσίδες, στο τελευταίο ποδαράκι, εδώ τι έκανα μόνο 3, όχι έκανα 1, 2, 3, 4, 5, εντάξει. Σε κάθε πέμπτο ποδαράκι στην αλυσίδα του επάνω δεξιά αφού κάνεις 3 αλυσίδες, ένα βουβό εκεί στην αλυσίδα επάνω, 5 ποδαράκια, και ενδιάμεσα εδώ από τα σετ, από τα ποδαράκια τα τελευταία και τα πρώτα, κάνεις ένα άριχτο ή ένα βουβό. Εδώ στο τέλος έρχεσαι εδώ στο τελευταίο το διάμεσα από αυτά τα τελευταία ποδαράκια και τα πρώτα που κάναμε στον προηγούμενο το γύρο, κάνεις ένα άριχτο ή ένα βουβό. Εδώ στην τρίτη αλυσίδα ένα βουβό, μια αλυσίδα στον αέρα, κόβεις, περνάς το νηματάκι που θα περισσέψει έτσι γύρω εδώ από τη βάση από τα ποδαράκια και έχεις τελειώσει. Κάνεις όσα τέτοια σουβεράκια επιθυμείς. Μπορείς το σουβέρ αυτό να μην το κάνεις έτσι να φαίνεται σαν ηλίανθος, μπορείς να το κάνεις και με διαφορετικά χρώματα, έτσι. Να το κάνεις με ό,τι χρώματα θες, πάλι λουλουδάκι θα φαίνεται, οπότε θα έχεις εσύ την δικιά σου σύνθεση. Εγώ τώρα είπα να σου δείξω ένα σουβέρ ηλίανθο, στο έδειξα. Όπως σου είπα και στην αρχή, μπορείς να κάνεις περισσότερους γύρους, λιγότερους γύρους, ανάλογα με το μέγεθος που θες εσύ. Εγώ σου δείχνω σουβέρ, από εκεί και πέρα εσύ μπορείς να το κάνεις σουπλά και σε μεδάκι. Έτσι, απλά αυξάνεις τους γύρους. Λοιπόν, αυτά, πάω να το τελειώσω, να σου το δείξω και αυτό έτοιμο. Εδώ είναι λοιπόν και ο ηλίανθος που πλέξαμε, το σουβεράκι με το διπλό το νήμα. Μπορώ να πω ότι με το διπλό το νήμα τώρα έγινε λίγο πιο εντυπωσιακό. Το χέρι μου φάνηκε έτσι, ναι, εδώ πέρα από το πλέξιμο και τον υδρότα κάπως έγινε. Λοιπόν, κοίταξε τώρα τη διαφορά. Αυτός ο ηλίανθος φαίνεται εδώ για ηλίανθος, έτσι. Όχι ότι αυτό δεν φαίνεται, αλλά είναι πιο ψεύτικο, ενώ αυτό μ' άρεσε πιο πολύ, να πω την αλήθεια. Πολύ ωραίο. Έχω περίσσευμα και από το κίτρινο και από το ξεθοριασμένο έτσι μαύρο. Θα κάνω έναν ακόμα ηλίανθο τέτοιο. Δεν ξέρω αν θα τα κρατήσω για μένα ή αν θα πάρω και άλλα τέτοια νήματα για να κάνω και άλλα έτσι τέτοια. Έτσι για να τα δωρήσω. Είναι ένα πολύ ωραίο δώρο τώρα για το καλοκαίρι, για όσες ή όσους γιορτάζουν, ή απλά αν θες να κάνεις έτσι ένα δωράκι σουβέρ, είναι πολύ ωραίο, γιατί όχι. Αυτά λοιπόν από μένα. Εύχομαι να περνάς καλά, να έχεις όμορφες και δημιουργικές στιγμές, να προσέχεις την υγεία σου, τη σωματική, την ψυχική και την πνευματική, και μέχρι το επόμενό μας βίντεο να έχεις πολλές όμορφες και δημιουργικές στιγμές. Γεια! Άννα, θα πεις και εσύ γεια! Γεια! Γεια λοιπόν!